Αρχίζει η παροδία με το μουνάκι τσι. Βρε καλό στο το μπασταρδάκι. Είναι το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου. Να και μια κοτούλα σε λίγο θα έρθει. Νάτι, να μια κοτούλα που είναι για τον μπούτσο. Τη λέγανε πουτάνα και γιατί αμούσε την πουτάνα τσίου, την πουτάνα τσίου, την πουτάνα τσίου. Την πουτάνα τσίου που ήθελε να γαμίσει. Να και το κοκοράκι που ήθελε να το γαμίσει, αλλά δεν μπορούσε γιατί είχε μια μουνάδα 10 μέτρα. Το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου. Να και ένα σκατό που το αγγλικό που δεν το γαμίσει είναι για τον μπούτσο, είναι και αυτό, αλλά και αυτό. Είναι το πουλάκι τσίου που το λέγανε μουνάκι, γιατί ήταν κάβλα. Να και το περιστέρι απ' το σκατά, το γλουγλουγλου απ' το μουνί, το κυρικό, το σκατό, το μπουτσό, με το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου. Να και μια κολότα που έκανε νιάου και μου έπαιρνε τα αρχίδια. Και το περιστέρι και το γαλοπούλα και το κοτάκι και η κότα. Γι' αυτό είναι το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου. Να και το κοπρόσκυλο που είχε να κάνει μπάνιο 10 μέρες και αυτό. Είναι μπάσταρδα όλα αυτά. Μην μου τα πρίζετε βραδιάτικα. Γιατί είναι το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου. Το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου. Να και μια πουτάνα με τα κέρα με δύο πούτσες στο κεφάλι. Έκανε ναι. Και αυτό είναι για τον μπούτσο. Ναι, είναι, πολύ είναι. Είναι για τον μπούτσο. Και γι' αυτό είναι το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου, το μουνάκι τσίου. Να και μια πουτάνα κουτσί. Είναι σαν τον μπούτσο. Είναι μια κουτσί. Δεν προλαβαίνω ρε μαλάκες. Είναι μια πουτάνα καριόλα, ναι, γι' αυτό γαμιέται με το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου. Να και μια γελάδα που κάνει γλυφομούνι, να δεν βλέπεις γλώσσα πάνω κάτω. Και κουτσί, δύο πούτσες, κάνει μαλακίες όλη μέρα, με τον πατέρα και τη μάνα γαμιέται. Είναι με το μουνάκι τσίου, να το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου. Να και ένας πούτσος με δύο πούτσες στραβές στο κεφάλι. Ήταν ένας σταύρος, δεν ξέρω, για τον μπούτσο, ψωριάρικο, σάπιο, πούστικο, γαμιόλικο, γαμιπάσταρδο. Είναι το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου, το μουνάκι τσίου. Να και ένα τρακτέρ μπάσταρδο και να και μια κουράδα που κάνει 1 βρούμ, 2 βρούμ, 3 βρούμ, η κουράδα έφυγε, πάτησε το πουστικό πουλάκι και ησυχάσαμε, επιτέλους.